Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς αγόρασα την GTX 1080 μόλις 284 ευρώ. Για να ακρίβεια αγόρασα 3 GTX 1080. Οι δύο είναι εδώ πέρα παιδιά. Την τρίτη την επέστρεψα στην Κίνα, καθώς οι Κινέζοι αντί για 1080 μου έστειλαν μια 1060 και μάλιστα την έκδοση με τα 3 GB. Βασικά οι Κινέζοι συχνά βγάζουν κάποια flash sale στα οποία σκοτώνουν κάποια προϊόντα, κάποιες όπως τις κάρτες γραφικών της 1080, όπως κάποια λάπτοπ της MSI τα οποία θα δίνουν στην μισή τιμή. Έτσι λοιπόν είδα ότι είχε βγει σε περιορισμένα τεμάχια η 1080 γύρω στα 440 ευρώ. Αποφάσισα να αγοράσω μία καθώς έχω την 1060 στο setup μου. Βέβαια δεν είμαι κάποιος φανατικός gamer, βασικά δεν έχω χρόνο για να παίζω πολλά παιχνίδια. Παρ' όλα αυτά η τιμή ήταν πάρα πολύ καλή και αποφάσισα να αγοράσω την 1080 και να αναβαθμίσω το σύστημά μου. Καθώς είχα παραγγείλει την 1080, μετά από κάποιο διάστημα σκάει ευκαιρία για 5 τεμάχια 1080 στα 285 ευρώ. Έτσι λοιπόν, ενώ είχα παραγγείλει την 1080 στα 440, λέω παίρνω άλλες δύο, μία για μένα, μία για τον αδερφό μου και αφού θα έρθει η πρώτη 1080 θα την δώσω σε αγγελία. Παρ' όλα αυτά όμως, όπως σας είπα, η μία 1080 μας βγήκε 1060, δεν νομίζω να έγινε σκεμμένα από τους Κινέζους. Την επέστρεψα πίσω και η άλλη έχει πάρει τον δρόμο της επιστροφής σε μένα. Ας ελπίσουμε ότι και αυτή τη φορά θα είναι 1080 και δεν θα είναι 1060. Πώς μπορείτε όμως να ενημερώνεστε κι εσείς για τέτοιες προσφορές? Το έχω πει και σε άλλο βίντεο, πολλοί από εσάς σίγουρα δεν το γνωρίζετε καθώς το κανάλι μου είναι μικρό και δεν παίρνουν όλα τα βίντεο αρκετές προβολές. Ο τρόπος παιδιά είναι το Telegram, το οποίο είναι μια εφαρμογή στην οποία λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που θα ποστάρω κάποια προσφορά. Έτσι λοιπόν είναι σίγουρο ότι δεν θα χάσετε κάποια ευκαιρία αντίστοιχη, γιατί πραγματικά παιδιά μέσα σε 5 λεπτά εξαφανίστηκαν οι 1080 και εγώ ήμουν πάρα πολύ τυχερός που κατάφερα και πήρα 2 τεμάχια. Για του λόγου του αληθές πάμε να δείτε κι εσείς ότι όντως πήρα την 1080 στα 284 ευρώ. Όπως βλέπετε και εσείς παιδιά, έχω παραγγείλει κανονικά την 1080, την πλήρωσα 323,88 δολάρια, τα οποία μεταφράζονται σε 284,61 ευρώ. Η τιμή αυτή τη στιγμή της κάρτας είναι στα 663 ευρώ, την έχω πάρει κάτω από μισοτιμής. Και όπως σας είπα, το μυστικό σε αυτό, για να καταφέρετε και εσείς να πετύχετε κάποια τέτοια προσφορά, είναι να κάνετε εγγραφή στο Telegram. Μπορείτε να βρείτε το link κάτω και από το βίντεο μου φυσικά, αλλά και στην σελίδα μου στην οποία ανεβαίνουν καθημερινά κάποιες προσφορές. Αλλά αν θέλετε ακόμα περισσότερες προσφορές, μπορείτε να μπείτε και στην ομάδα Tech Lab με την οποία συνεργάζομαι. Και φυσικά έχουμε κοινό Telegram. Ας πατήσουμε να το δείτε και εσείς. Μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή τόσο στο smartphone σας, όπως μπορείτε να δείτε και εδώ πέρα, είτε είναι Android είτε είναι iOS, ακόμα και Windows Phone υποστηρίζει. Υπάρχει web version, κανονικά desktop εφαρμογή και για Mac. Πάμε πίσω όμως να δούμε την εφαρμογή σε web. Αυτή λοιπόν είναι η web εκδοχή του Telegram. Κάθε φορά λοιπόν που θα ανεβαίνει κάποια προσφορά θα σας έρχεται κανονικότατα ειδοποίηση και έτσι δεν θα χάσετε καμία προσφορά, γιατί σίγουρα σε τέτοιες πολύ δυνατές προσφορές αυτό που παίζει πάντα ρόλο είναι η ταχύτητα. Το να το δείτε μετά από μια μέρα, ακόμα και μετά από μια ώρα σε κάποιες περιπτώσεις ή και 5 λεπτά, καμιά φορά κάνει τη διαφορά. Τώρα 1080 στα 280 ευρώ, ακόμα και στα 440 όταν πήρα την πρώτη, είναι ένα κατάστημα το οποίο έχει πελάτες από όλο τον κόσμο, οπότε λογικό είναι 5 τεμάχια και 10 και 20 και 30 να ήταν να εξαφανιστούν πάρα πολύ γρήγορα. Και όπως σας είπα, έχει παίξει προσφορά και laptop gaming της MSI γύρω στα 650 ευρώ, ενώ
Ελλάδα κάνει γύρω στα 1250. Οπότε αν δεν θέλετε να χάνετε αυτές τις προσφορές, κάντε εγγραφή στο Telegram για να λαμβάνετε άμεσα ειδοποίηση. Και επίσης, παιδιά, κάτι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι αγοράζοντας είτε από τα link που βρίσκεται στο Telegram, είτε στις σελίδες στο Facebook ή την ομάδα του Tech Lab, είτε κάτω από τα link που βρίσκονται στην περιγραφή των βίντεών μου, στηρίζετε το κανάλι μου, με βοηθάτε να μπορέσω να αγοράσω κάποια προϊόντα. Σίγουρα τα έσοδα από το κανάλι μου είναι πολύ λιγότερα σε σχέση με τα προϊόντα τα οποία αγοράζω. Δεν φτάνουν για να καλύψω τις αγορές μου και φυσικά δεν είναι κάποιο μεγάλο κανάλι το οποίο θα του δώσουν πολλά προϊόντα δωρεάν. Βασικά τα περισσότερα προϊόντα τα αγοράζω εγώ και πλέον πάρα πολύ σπάνια να μου δώσει κάποιο κατάστημα κάποιο δωρεάν δείγμα για να το τεστάρω και να το κάνω review. Έτσι είναι πάρα πολύ σημαντική η βοήθειά σας ώστε να μπορώ και εγώ να αγοράζω κάποια προϊόντα και να σας τα δείχνω. Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή έχει βγει το Mi 9 το οποίο θα ήθελα πάρα πολύ να το αγοράσω τώρα, day one, για κάποια δοκιμή, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο όπως καταλαβαίνετε και αυτό που κάνω πάντα είναι να περιμένω να πέσουν οι τιμές όπως κάνετε και οι περισσότεροι από εσάς, να δω και εγώ κάποια προσφορά για να αγοράσω την συσκευή ώστε να κάνω το βίντεο πιο οικονομικά. Καθώς σίγουρα όχι μόνο δεν έχει έσοδα το κανάλι, απλά δεν καλύπτουν ούτε τις αγορές που κάνω για να σας δείξω τα προϊόντα. Και είναι γενικά είναι αρκετά δύσκολο και πιεστικό για μένα κάθε φορά να προσπαθώ να αγοράσω κάποια συσκευή, να σκέφτομαι αν είναι η κατάλληλη στιγμή να την αγοράσω ή να περιμένω λίγο ακόμα για να πέσει κι άλλο η τιμή, να κάνω το βίντεο και αμέσως να έχω το άγχος να τη βάλω σε αγγελία και να μην χάσω πολλά χρήματα ώστε να μπορέσω να αγοράσω τις επόμενες συσκευές που θέλω να σας δείξω. Έτσι λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντική η στήριξή σας σε αυτό που κάνω. Αυτά λοιπόν από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεό μου. Ελπίζω να εξακολουθείτε να με στηρίζετε και εμείς θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Πριν κλείσουμε όμως το βίντεο, ας κάνουμε και ένα σύντομο unboxing την 1080. Έχουμε ένα εγχειρίδιο χρήσης. Και εδώ πέρα έχουμε την κάρτα μας, η οποία όπως βλέπετε έχει 3 ανεμιστήρες. Ήρθε η ώρα να την τοποθετήσουμε λοιπόν στο σύστημά μας. Για αρχή αφαιρούμε την παλιά 1060. Την αφήνουμε στην άκρη. Και ήρθε η στιγμή να τοποθετήσουμε την 1080 αφού αφαιρέσουμε τα προστατευτικά. Συνδέουμε την τροφοδοσία, βιδώνουμε και είμαστε έτοιμοι για να ενεργοποιήσουμε το σύστημά μας.